σώσον το λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Το πλήρωμα της Εκκλησίας σου φύλαξον, αγίασον τους αγαπώντας την ευπρέπεια του οίκου σου. Συ αυτούς αντιδόξασον και θεϊκήσον τη ράμη και μία καταλήξη μας τους ελπίζοντας εκ εισέν. Ειρήνη το κόσμο σου νόρισε τις εκκλησίες σου. Τις ιερεύσεις του βασιλεύς ημών το στρατό και πάντη το λαό σου. Ότι πάσα δώσεις αγαθή και παντόρυμα, δεν λιών άλλων θα εστί καταπέμενο στους παστροπροπόντων, και εσύ την δόξα και ευχαριστία και προσκύνησαν να βέβομαι, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίδια και εις τους αιώνας των αιώνων. Η σημερινή ευλογητή παρουσία σας στην πανηγυρίζουσα κοινότητά μας αποτελεί ευλογία του ζώντος Θεού και ευεργεσία της Παναγίας Μητέρας του, η οποία οικονομεί τα πράγματα της πόλεως της και της ζωής μας κατά τρόπο θαυμαστό, ενισχύοντας ποικιλοτρόπως το λαό της χάριτός της και εξάγοντας τον μετά τους πειρασμούς της αναψυχής. Άλλωστε το ιερό γεγονός της γεννήσεως της Θεοτόκου αποτελεί από μόνο του ένα θαύμα της Θείας Οικονομίας για τη σωτηρία του ανθρώπου υπερού Χριστός απέναντι. Σε αυτόν τον αόρατο από τα μάτια του κόσμου ναό των γενεθλίων της Θεοτόκου Παλαιού Βάνη,
Ιερουργείται το μυστήριο της Βασιλείας του Θεού. Ευλογείται, αγιάζεται και ενισχύεται το ποίμνιο της Βασιλείδος των πόλεων, το οποίο επιθυμεί να ανεβεί στην κλίμακα την εσυρριγμένη εκκληθή, της οποίας η κεφαλή απεκνείται στον ουρανό. Αυτή η κλίμακα, η σκάλα δηλαδή, στην οποία ανεβοκατεβαίνουν οι άγγελοι του Θεού και ο Κύριος επιστηρίζεται επ' αυτή την γέννηση, παρά ελεήμισε βάση την ουρανή. Εξαγγελεύς αυτής της χαράς προς όλη την οικουμένη. Επελέγει από τον παντάνακτα Θεό η μετέρα Θεοτάτη Παναγιώτης, η οποία κατά την μακροχρόνια και ευλογημένη πατριαρχία της αγωνίζεται με κάθε μέσο, παραδοσιακό και σύγχρονο, να μεταφέρει τον λόγο του λόγου στις καρδιές των ανθρώπων. Αγωνίζεται να ακούσει προσεκτικά τι το Πνεύμα λέει στις Εκκλησίες, ούτως ώστε να μεταφερθεί ακέραιο το ουράνιο μήνυμα πάση της. Αγωνίζεται παντιοτρόπως ώστε η Εκκλησία του Χριστού να μπορεί να ανταπεξέρχεται κάθε φορά στις πολλές και ποικίλες απαιτήσεις των καιρών, διαλεγωμένη και συνδιαλεγωμένη, χωρίς φόβο και πάθος, με όλο τον κόσμο. Ας μην ξεχνούμε άλλωστε ότι η χρησιμότητα του διαλόγου είναι μέρος της διδασκαλίας του Ιού και Λόγου του Θεού, του Ηλίου της δικαιοσύνης, ο οποίος ανέτειλε από την γεννηθήσα σήμερα Πανάχραντο Μητέρα. Παναγιώτατε Δέσποτα, επιτρέψατε μου να καλωσορίσω με αισθήματα αγάπης και τιμής τον Σεβασμιότατο Αρχιεπίσκοπο Αυστραλίας, κύριο Μακάριο, έναν νέο και εκλεκτό ιεράρχη του Οικουμενικού Θρόνου, ο οποίος διακονεί το ποίμνιο της Μητέρας Εκκλησίας στην Πέμπτη Ήπειρο, σε μια μεγάλη και εκτεταμένη αρχιεπισκοπή, την οποία κατόρθωσε να αναδιοργανώσει και μαζί με την Ιερά Επαρχιακή Σύνοδο να οδηγούν όλοι μαζί, εμείς, στόματι και μια καρδία, το ποίμνιο της Εκκλησίας της Νομάς Σωτηρίου. Επιτρέψτε μου επίσης να καλωσορίσω με πολύ αγάπη τους αδελφούς φιλικούς, οι οποίοι ήρθαν ως προσκυνητές της Θεομητορικής Χάριτος από τη μακρινή Φιλανδία, η εκκλησία της οποίας ως γνωστόν αποτελεί αυτόνομο τμήμα της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας της Κωνσταντινούπολεως, ως επίσης και τους δύο φιλικούς από την ημιαυτόνομο Εκκλησία της Κρήτης, και οι δύο εκκλησίες, η Μιαυτόνομος και η Αυτόνομος, αποτελούν εκλεκτά τμήματα της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας, γι' αυτό και η παρουσία των αγαπητών αδελφών είναι πάντοτε ιδιαιτέρως ευπρόσδεκτη στην αγκαλιά της Μητέρας Εκκλησίας και τους καλωσορίζουμε με πολύ αγάπη και τιμή. Ευλογήσατε επίσης, παρακαλώ, Παναγιώτατε Δέσποτα, το έργο το οποίο επιτελείται σε αυτόν τον κεκριμένο κήπο των χαρίτων της Θεομήτρος. Ευλογήσατε, παρακαλώ, την σεμνή διακονία του ιεραρχικώς προϊσταμένου του σκηνώματος τούτου της δόξης του Θεού, πανωσιολογιωτά του Αρχιμανδρίτου Κυρίου Γεδεών Μαντριώτη, ο οποίος εξυπηρετεί ολοπροφήμως και των ιερών ναών του Αγίου Δημητρίου Ξυλοκρίνης, αλλά και οπουδήποτε ευληθεί. Ευλογήσατε επίσης, παρακαλώ, την Εκκλησιαστική Επιτροπή υπό την Προεδρία του Επιμοτάτου Κυρίου Κωνσταντίνου Διακρούση και ευχηθείτε υπερευωδώσεως των ιερών καταθυμίνων της Μητρός Εκκλησίας και υπερενισχύσεως όλων των τιμίων εργατών της ΑΜΕΛ, την οποία φύτεψε η Παστευρουργός δεξιά του ύψος. Με αυτές τις απλές και ταπεινές σκέψεις εκφράζω την ιδιαίτερα χαρά όλων των παρόντων πατέρων και αδελφών για την υψηλή παρουσία του Παναγιωτάτου Πατριάρχου μας, στον οποίο υποβάλλουμε τα βαθύτατα σέλη μας και του οποίου ήθε τα έτη να είναι πολλά, ευλογημένα, υγιεινά, πολύκαρπα και καλύκαρπα. Αμήν. Thank you.
Ήρθαμε ακόμη εδώ για να μεταγγίσουμε από την ακίνητον καρδίλα τους το έλεος της ελπίδος, της οποίας έχουμε τόση ανάγκη σήμερα ιδίως, που ακούγονται κυρίως από ανευθύνους και ρήγματα απελπισίας και φωνές απόγνωσης. Μη πορευτείτε τέτρα προσφυλέστατα, όπιστε των ψευδοπροφητών, οι οποίοι προβλέπουν ότι ο λίγος έχει και ρίξει το τέλος, και οι οποίοι καλούν εις φυγή, λέγοντες ότι αύριο θα είναι αργά. Επαναλαμβάνουμε και επιμένουμε, όχι μην τους ακολουθήσετε, μην πλανηθείτε, αλλά αντλήσατε ελπίδα και θάρρος από την Παναγία μας και εορτάστε την εν χαρά και αγαλιάση, αυτή η οποία ξεπέρασε και τον θάνατο και επιζεί εν μέσω ημών. Αυτή η οποία εν τη τιμήσει της των κόσμων που κατέχει, και κυρίως αυτή η οποία γέννησε τον Χριστόν, τον πατήσαντα δια του θανάτου, των θάνατων και εξολοκλέψαντα το κράτος αυτού. Οι σκέψεις αυτές θέλουμε να σας απευθύνουμε πατρικώς, ιδιαιτέρως σήμερα, καθώς συνεκπληρώθησαν 70 ακριβώς χρόνια μιας θλιβερής επετείου για την προγνωσύνη της πόλεως. Αναφερόμαστε ασφαλώς στα δραματικά γεγονότα των Σεπτεμβριανών του 1955. Αντί άλλης μνήας επιλέξαμε εν είδη μνημοσύνη να επαναλάβουμε τους λόγους του αηδήμου προκατόχου μας Μεγάλου Κυριάκου Αθηναγόρου, ο οποίος σε υπόκειμά του προς τον τότε πρωθυπουργό της χώρας, Αδνάν Μεντερές, διεξετραγώδησε τις συμφορές που έπληξαν την εντάφτα ομογένεια και το οικουμενικό μας Πατριαρχείο. Έγραφε ο μακαριστός Πατριάρχης. Παρακαταθήκη αιώνων, ολόκληρος πολιτισμός, αποτελών σέρνωμα της χώρας και πανανθρώπινων κτήμα, προσελήφθη ακατονομάστος εις τα χέρια αυτού. Τα όσια και τα ιερά της πίστεως ημών ευεβιώθησαν εκ των οδοίκοντα ναών και αγιασμάτων ημών, ευδομήκοντα υπέστησαν τρομεράς καταστροφάς, πολλοί δε εξ αυτών και επιπολίθησαν. Κατεστράφησαν πολύτιμα ιερά σκεύη και άμπτη, εξορύφθησαν οφθαλμοί ιερών εικόν, ιστορικά έργα τέχνης ανεκτιμήτου αξίας υφανίστησαν, τα ιερότητα της λατρείας περιπάνθησαν, ενεπέφθησαν και εξηγήθησαν κατά τρόπον επέσιμο. Ανεσκάφησαν τάτη, μηδέν των πατριαρχικών εξαιρουμένων. Νοχά λείψανα, κατεπαιολογήθησαν, σωρίωστον εξήχθησαν εκ του τόπου, αναπαύσεως αυτών και κατεκάησαν. Οι κληρικοί ανεζητήθησαν πανταχού, όπου ανεβρέθησαν εκακοποιήθησαν, απειληθέντες δια θανάτου, εις δε αυτόν και θανατώθη. Σκηνέ τρίκης διαδραματίστης. Τα τρομακτικά ταύτα γεγονότα είχαν χαρακτήρα διωγμού κατά της Εκκλησίας και των χριστιανών αυτής και αισθάθησαν βαρύτατον πλήγμα εν τη ιστορία και τη ζωή του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Εδώ τελειώνει η παραπομπή στο κείμενο του μακαριστού Πατριάρχου. Η υπόμνηση των τραγικών αυτών γεγονότων δεν έχει ως σκοπό την αναμόχλευση παθών, αλλά στηρίζεται στην ευραία πεποίθηση ότι η μνήμη αποτελεί καταλυτικό παράγοντα για την αποτροπή επαναλήψεώς. Η
βασιλείς των πόλεων συνιστά εξαίρετον παράδειγμα ακραίωνος, αρμονικής και ειρηνικής συνυπάρξεως λαών, πολιτισμών και θρησκειών. Εάν τούτο ίσχυε επί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, πολλό μάλλον το αυτό προσδοκούμε και εις το πλαίσιο ενός συγχρόνου κράτους δικαίου. Είμαστε όλοι φορείς ίσων δικαιωμάτων και υποχρεώσεων. Δεν είναι δυνατόν να υπάρχουν πολίτες δευτέρας κατηγορίας, παιδιά ενός κατωτέρου Θεού. Εμάς όμως τους Ορθοδόξους πιστούς της πόλεως αυτής, η Παναγία Μητέρα του Θεού, η ιδιαιτέρως προστατεύουσα ανά τους αιώνας το γέρος μας και επιτρέψασα να εκπροσωπείτε τούτο μέχρι σήμερα από εμάς τους ολίγους αλλά αμέτρητους Ρωμιούς, είναι όντως η μόνη ελπίδα μας και σωτηρία και πηγή χαράς και ενισχύσης. Και εμπροκειμένου η απελπισία της ομογενείας μας μετά την φοβερή εκείνη καταστροφή των Σεπτεμβριανών του 1955 μετεβλήθη σταδιακώς υπό του Θεού εις ελπίδα για καλύτερες ημέρες με τη μεσητεία πάντοτε της Θεοτόκου. Γι' αυτό και κάθε φορά που επισκεπτόμεθα τα γνωστά πανίερα θεομυθορικά σκηνώματα της ιεράς αυτής πόλεως του θρύλου και του θαύματος, φορτωμένοι με μια νέα θλίψη, με έναν νέο πόνο, εξετούμεθα και πάντοτε δεχόμεθα μια διέξοδο, μια ανακούφιση, μια προοπτική από την Παναγία. Οι διαρκώς ανανεούμενες αυτές ενισχύσεις κρατείνουν την παραδοσιακή πλέον υπομονή μας, η οποία κατά τον Άγιο Ιωάννη τον Χρυσόστομο είναι ο βασιλεύς των αρετών, ο θεμέλιος των κατορθωμάτων, λιδίου αγκήματος, η εμπολέμηση ειρήνη, η εκπλήρωνη ηρεμία, η υπομονή μας. Περαίνοντας των λόγων συγχαίρομεν εγκαρδίως των ιερότατων και αγαπητών επόπτη της περιφερείας ταύτης αδελφών Άγιων Φιδωνιών, Κύριον Αθηναγόρα, δια το υπαρκτού επιτελούμενων πλούσιων πνευματικών, κλιματικών και λειτουργικών έργων και ευλογούμεν πατρικός τον ευλογή ιερατικός προϊστάμενον Πατέρα Γεδεό, καθώς και την έντυπον εκκλησιαστική επιτροπή της κοινότητας ταύτης υπό την προεδρία του Κυρίου Διακρούση και όλους τους τιμίους συμπαραστάτας δια τους σκόπους και δια την συμπολίτων στην συνέχιση της κοινοτικής ζωής και της ιστορίας μας εδώ και στο παλαιό Βάιο της πόλεως του Κωνσταντίνου υπό την σκέπη της Θεοτόκου. Εξειδαψιλεύοντες δε εις όλους σας, αγαπητοί παρόντες και συμπροσευχόμενοι, την πατριαρχική μας ευλογία, οικετεύομαι την Παναγία μας να μην πάψει να πρεσβεύει το Υιό της και Θεό ημών, υπέρ της διηνεκούς εξ ουρανού στηρίξεως της ομογενείας μας και πάντων ημών. Χρόνια πολλά και ελπιδοφόρα και κατά πάντα ευλογημένα. Αμήν.